Ωραία. Σήμερα σε αυτό το σεμινάριο θα δούμε ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα, πώς μπορούμε να ξεκλειδώσουμε τα συναισθήματά μας και να έχουμε συναισθηματική υγεία με την αρωματοθεραπεία. Θα το παρουσιάσουμε μαζί με την αγαπημένη μου Χριστίνα Χλούσκου. Θα συστηθούμε σε ένα λεπτό για κάποιους που ίσως μας βλέπετε για πρώτη φορά. Αλλά πριν το κάνουμε αυτό, ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που είστε εδώ, είτε live, είτε αν το βλέπετε στην ηχογράφηση. Για να είστε εδώ σημαίνει ότι σας ενδιαφέρει και η σωματική υγεία, αλλά κυρίως η συναισθηματική. Και αυτό δεν είναι συνηθισμένο, το άτομα να αφιερώνουν χρόνο για να βρουν φυσικές λύσεις, οπότε δεν το θεωρούμε δεδομένο που είστε εδώ και σας ευχαριστούμε που μοιραζόμαστε αυτό το ταξίδι παρέα. Θα δούμε σήμερα μερικές πολύ χρήσιμες πληροφορίες, δηλαδή είσαι στο σωστό μέρος αν θέλεις να γνωρίζεις ποια αιθέρια έλαια φέρνουν συναισθηματική χαλάρωση και εσωτερική γαλήνη, αυτοπεποίθηση και αυτοαποδοχή, γιατί τα πάντα ξεκινάνε πρώτα όταν φροντίζουμε τον εαυτό μας, μόνο τότε έχουμε δύναμη να βοηθήσουμε και τους γύρω. Να έχουμε καθαρό μυαλό, θετικότητα, αναζωογόνηση, χαρά, απελευθέρωση, να μην έχουμε στρες, πώς να αποκτάμε θάρρος, ενεργοποίηση, να περνάμε στη δράση χωρίς φόβο, ξεπερνώντας την αναβλητικότητα, πώς μπορείς να αποκτήσεις τα θεραπευτικά έλαια τα πιο θεραπευτικά έλα που υπάρχουν στον πλανήτη στις καλύτερες τιμές. Αρκετοί από εσάς τα έχετε ήδη. Θα δούμε πώς μπορείτε να αξιοποιήσετε αυτό και να πάρετε δωρεάν αιθερία έλαια αυτές τις μέρες μέχρι και τη Δευτέρα. Ή για τα άτομα που είναι για πρώτη φορά στην παρέα μας, θα δούμε πώς μπορούν να τα αποκτήσουν στις ίδιες τιμές που τα παίρνουμε και εμείς. Τώρα, λίγα λόγια για εμάς, αν δεν μας γνωρίζετε έτσι σε συντομία. Εγώ είμαι η Νατάσα Στυλιανού, μένω στην Κύπρο. Χρησιμοποιώ τα αιθέρια έλαια τα τελευταία 6 χρόνια. Ανακάλυψα την αρωματοθεραπεία μετά από ένα πολύ δύσκολο θέμα που είχα με την υγεία μου. Οι γιατροί δεν μπορούσαν να μου δώσουν διάγνωση. Είχα κάτι σαν φλεγμονή στο δέρμα που γινόταν όλο και χειρότερο. Οπότε η μόνη μου, η τελευταία λύση, γιατί δοκίμασα κορτιζόνη, διάφορα φάρμακα, διάφορες θεραπείες χωρίς αποτέλεσμα, έψαξα να βρω άλλες λύσεις. Και σε αυτό το ταξίδι ανακάλυψα τα αιθερία έλαια. Μεταμόρφωσαν τη ζωή μου, την υγεία μου, τα level του στρες, γιατί τα αυτοάνωσα πάντα συνδέονται με το στρες. Και όταν είδα τα εκπληκτικά ωφέλη, άρχισα να τα μοιράζομαι με την οικογένειά μου. Με το γιο μου που τώρα είναι 8 χρονών, σχεδόν 9, δεν χρησιμοποιήσαμε ποτέ φάρμακα ή αντιβίωση, γιατί έχουμε τα αιθέρια έλα σαν φυσικό φαρμακείο. Φυσικά πάντα με τη συμβουλή του γιατρού, έτσι δεν παίζουμε με την υγεία μας. Έχω αρκετά φάρμακα στο σπίτι που τα πήρα κάθε φορά που πέρασε γρήπη Α, COVID κτλ. Αλλά δεν χρειάστηκε να τα χρησιμοποιήσουμε, γιατί βλέπαμε βελτίωση στα πρώτα λεπτά όταν χρησιμοποιούσαμε τα αιθέρια έλαια. Και αυτή είναι σε συντομία η δική μου προσωπική ιστορία. Η Χριστίνα μου, σου δίνω το λόγο να πεις και μερικά πράγματα για σένα. Ευχαριστώ, Νατάσα. Γεια σας και από μένα. Είμαι η Χριστίνα για όσους δεν με ξέρετε. Είμαι life coach. Και τα αιθέρια έλαια ήρθαν στην ζωή μου έτσι μέσα από μία φίλη που τα είχε και μου σύστησε να πάρω και εγώ να έχω στο σπίτι μου κάποια αιθέρια έλαια. Δεν κατάλαβα εγώ στην αρχή, εγώ δεν είχα στην αρχή ένα πρόβλημα υγείας, ας πούμε, που να το δω ότι το χρησιμοποιώ και κάτι μου έχει κάνει. Ούτε κατάλαβα που με βοήθησαν με κάποιο τρόπο τα αιθέρια έλαια. Ήξερα απλά ότι υπήρχαν στο σπίτι μου και τα χρησιμοποιούσα όταν έκανα το journaling, meditation και τα λοιπά. Μέχρι που κάποια στιγμή μέσα σε μια συζήτηση με την ψυχολόγο μου με ρώτησε τι σε βοηθάει εσένα να νιώθεις καλά, τι σε βοηθάει εσένα να προχωρήσεις εκεί που δεν μπορείς και τα λοιπά. Και το πρώτο πράγμα που μου ήρθε στο μυαλό ήταν τα εθέρα έλαια. Εκεί που δεν κατάλαβα καν ότι με βοηθάνε, εκείνη τη στιγμή είχα έτσι μια φώτιση ότι κοίτα να δεις ότι
Τα αιθέρια έλαια ήταν δίπλα μου στις πιο δύσκολες μου στιγμές και ήταν στην ουσία αυτά που με βοήθησαν να προχωρήσω. Επομένως, στη ζωή μου τα αιθέρια έλαια με βοήθησαν πρώτα σε πνευματικό επίπεδο. Μέχρι που στη ζωή μου ήρθε το καρκίνο και έτσι αυτή τη στιγμή τα αιθέρια έλαια που δεν θα μπορούσα να το περάσω όλο αυτό χωρίς τα αιθέρια έλαια, δεν ξέρω τι θα έκανα. Αυτή τη στιγμή τα αιθέρια έλαια και όλα αυτά τα συμπληρώματα που έχει η ντοτέρα με τα αιθέρια έλαια με υποστηρίζουν να μπορώ να διανύσω αυτό το ταξίδι που λέγεται καρκίνο και αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή με βοηθάνε απίστευτα. Βάζω την μελίσσα, ας πούμε, ε, πάρα πολύ γιατί έχω πληγή που δεν κλείνει, που δεν βοηθήθηκαν ούτε με τις αντιβιώσεις, ούτε με τίποτα. Και όμως όταν άρχισα να βάλω το αιθέριο έλαιο, εκεί αρχίζει η επούλωση. Αυτό σε συντομία, θα τα πούμε και άλλα, αλλά να συνεχίζουμε. Νατάσα. Ευχαριστούμε, Χριστίνα μου. Πραγματικά πολύ εμπνευστική η εμπειρία σου. Μας δίνει μεγάλη δύναμη. Γιατί όντως το βλέπουμε καθημερινά. Μπορούν να μας ενισχύσουν το σώμα πάρα πολύ πιο γρήγορα από οποιοδήποτε φάρμακο ή βότανο. Και θα δούμε στη συνέχεια πώς. Και είναι πραγματικά προνόμιο που σε έχουμε στην παρέα μας. Εγώ νιώθω τεράστια ευγνωμοσύνη και που κάνουμε μαζί αυτό το σεμινάριο. Γιατί η Χριστίνα για μένα έχει παίξει μεγάλο ρόλο σε αυτό το ταξίδι. Με βοήθησε προσωπικά γιατί είναι life coach. Και το ότι γνώριζε για τα αιθέρια έλαια όταν τη γνώρισα, αυτό για μένα ήταν τεράστια ευλογία. Γιατί τα είχε μπροστά τη. Εγώ δεν το γνώριζα ότι τα είχε τα αιθέρια έλεα, έτσι. Και στη συνομιλία που τη είπαμε τι ασχολούμαι και τα σεμινάρια που κάνουμε κτλ. Μου λέει: Κοίταξε τι έχω δίπλα μου που δεν μπορώ να κάνω συνεδρία χωρί αυτά. Άρα μπορούσε να καταλάβει ακριβώ τι τη έλεγα, τι είχα ανάγκη και ενισχύσαμε μετά η μία την άλλη και δημιουργούμε όλα αυτά τα υπέροχα για την ομάδα και για εσάς. Η Χριστίνα σε αυτό το σεμινάριο ετοίμασε τα συναισθηματικά ωφέλη που έχουν αυτά τα θαυμάσια μπουκαλάκια και θα δούμε πολύ ωραίες πληροφορίες. Τώρα, σε συντομία θα δούμε τι είναι τα αιθερία έλαια. Αρκετοί από εσάς τα γνωρίζετε, αλλά είναι καλό να θυμηθούμε μερικά πράγματα, αν έχετε ξαναδεί αυτή την πληροφορία. Τώρα, είναι τόσο αποτελεσματικά γιατί είναι το συγκεντρωμένο απόσταγμα από το βότανο. Είναι μέχρι και 70 φορές πιο δυνατό και αποτελεσματικό από το βότανο από το οποίο προέρχεται. Άρα φαντάσου την ευεξία που νιώθεις όταν πεις ένα τσάι μέντα ή χαμομήλι, φαντάσου το αυτό επί 70, τι αντίκτυπο υπάρχει στον οργανισμό. Εδώ στη φωτογραφία βλέπουμε τα φυλαμέντας, δεξιά το αιθέριο έλαιο κρύβεται σε αυτά τα μικρά φυσαλίδια που γι' αυτό όταν τρίψουμε το φύλλο αναδύεται αυτή η μυρωδιά, γιατί σπάμε αυτό που περιέχει μέσα το έλαιο. Προέρχονται από διάφορα μέρη του φυτού, ανάλογα με το είδος, τις ρίζες, τους σπόρους, τα άνθη, το φλοιό και δίνουν στο φυτό το άρωμα αλλά και την άμυνα του, γιατί το προστατεύουν από περιβαλλοντικές συνθήκες. Άρα όλη αυτή την προστασία και την άμυνα την παίρνουμε και εμείς. Και είμαστε φτιαγμένοι ο οργανισμός μας να επεξεργάζεται φυσικά πράγματα. Τα φάρμακα δεν τα αναγνωρίζει όπως θα δούμε και στη συνέχεια. Δηλαδή τα φάρμακα επικαλύπτουν το πρόβλημα. Το αιθέριο έλαιο πάει και ενισχύει το κύτταρο να δουλεύει καλύτερα. Γι' αυτό είναι τόσο αποτελεσματικό. Επίσης, έχουν αποδεδειγμένα ισχυρή επίδραση και σωματικά, αλλά και συναισθηματικά και στην πνευματική μας ευεξία. Δηλαδή, στις σκέψεις μας, το πόσο ξεκάθαρο θα είναι το μυαλό για να ενεργήσουμε. Όλα αυτά. Διότι το οσφρητικό μας σύστημα είναι πάντα συνδεδεμένο με τον εγκέφαλο και ενεργοποιείται με τις μυρωδιές. Γι' αυτό και όταν είμαστε σε ένα ωραίο χωράφι με πορτοκαλιές και μυριζόμαστε τους ανθούς, αμέσως ανεβαίνει η ψυχολογία μας. Ή όταν μυρίσουμε, για παράδειγμα, τριαντάφυλλα, μπορεί να μας ταξιδέψει όταν ήμασταν μικροί στον κήπο της γιαγιάς. Ανακαλεί μνήμες, ευχάριστες αναμνήσεις ή μπορεί να μας βοηθήσει να αντιστρέψουμε δυσάρεστη ανάμνηση σε θετική.
Θα τα δούμε όλα αυτά, γι' αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό το σεμινάριο σήμερα. Τώρα, εδώ βλέπουμε με ποιο τρόπο δουλεύουν σε κιθαρικό επίπεδο. Βλέπουμε τη μεμβράνη που καλύπτει το κύτταρο. Τα αιθέρια έλαια, επειδή έχουν μικρή μοριακή σύσταση, διαπερνούν τη μεμβράνη και φτάνουν στον πυρήνα. Ενώ βλέπουμε το φάρμακο που είναι με το πράσινο χρώμα, συγγνώμη, μένει απ' έξω. Διότι είναι ξένη ουσία, το κύτταρο δεν μπορεί να την απορροφήσει. Άρα μπορούμε να ενισχύσουμε το σώμα μας με τα αιθερία έλαια. Αν παίρνουμε φάρμακο, δεν υπάρχει αντένδειξη, δεν συγκρούεται το ένα με το άλλο. Το αιθέριο έλαιο θα ενισχύσει το κύτταρο να δουλεύει καλύτερα. Αν χρειαστεί να πάρουμε φάρμακο, θα το πάρουμε. Δεν ακυρώνει το ένα το άλλο. Απλά, από ό,τι έχω δει τα τελευταία 6 χρόνια, χρειαζόμαστε πολύ λιγότερα ή ελάχιστα ή καθόλου φάρμακα όταν ενισχύουμε το σώμα μας να δουλεύει όπως πρέπει. Τώρα, για να δούμε πόσο συμπυκνωμένα είναι, μία μόνο σταγόνα peppermint ισοδυναμεί με 28 τσάγια peppermint. Άρα, μέσα στη μέρα δεν μπορούμε να πιούμε 28 τσάγια, είναι πολύ δύσκολο. Φαντάσου όμως μία σταγόνα, εγώ το βάζω πάντα στο matcha ή στο smoothie ή στο νερό, γιατί βοηθά στη συγκέντρωση, δίνει ενέργεια, βοηθά στους πονοκεφάλους και με μία σταγόνα έχω όλα τα αποτελέσματα που χρειάζεται να έχω και είναι πάρα πολύ ευεργετικό για τον οργανισμό αυτό. Τώρα, δυστυχώς το 80% των ελαιών που κυκλοφορούν στην αγορά δεν είναι αγνά, γιατί περιέχουν πολλά χημικά και χημικά αρώματα. Οι εταιρείε είναι καλυμμένες από τον νόμο να έχουν μόνο 4% αγνό έλαιο, αλλά να γράφουν στη συσκευασία ότι είναι 100% φυσικό, γιατί πολύ απλά επειδή γράφει ότι είναι αρωματοθεραπεία, δεν είναι κατάλληλα για εσωτερική χρήση εκείνα τα αιθέρια έλαια, άρα μπορούν να βάλουν μέσα ό,τι θέλουν. Από αλκοόλ, όπως είναι και το φυσικό άρωμα που θα βοηθήσουμε, μέχρι χημικά αρώματα που έχουν δημιουργηθεί σε εργαστήριο και δεν έχουν να κάνουν καθόλου με το φυσικό βότανο. Άρα επιλέγουμε θεραπευτικού βαθμού αιθέρια έλαια για να έχουμε maximum αποτελέσματα. Η Ελένη μας ρωτάει αν χρησιμοποιούνται καθημερινά, δεν συνηθίζει το σώμα την επίδραση. Πολύ ωραία ερώτηση αυτή, Ελένη μου. Ε, είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε ότι το αιθέριο έλαιο λειτουργεί ακριβώς όπως η τροφή. Δηλαδή, χρειαζόμαστε κάθε 4 με 5 ώρες που λειτουργεί ο οργανισμός, ο μεταβολισμός μας, να βάζουμε τροφή στο σώμα γιατί την επεξεργάζεται και μετά χρειάζεται άλλη. Άρα δεν μπορούμε να πούμε ότι συνήθισε την τροφή το σώμα, αλλά ακριβώς όπως τη διατροφή χρειάζεται να έχουμε ποικιλία. Όταν χρησιμοποιούμε ποικιλία από αιθέρια έλαια, αυξάνονται τα ωφέλη. Είναι καλό να τα εναλλάσσουμε κατά διαστήματα. Για παράδειγμα, αν βάζω τη μέντα κάθε μέρα στο νερό μου, στους 3 μήνες μπορώ να χρησιμοποιήσω το spearmint, που είναι η γλυκιά μέντα, που έχει διαφορετική σύσταση. Ο λόγος είναι ότι θα ωφεληθώ από περισσότερα συστατικά. Δεν θα μου κάνει ζημιά αν συνεχίσω να το πίνω το ίδιο, αλλά ακριβώς όπως στην τροφή είναι καλό να χρησιμοποιούμε ποικιλία. Είναι πολύ ωραία αυτή η ερώτηση. Μπορείτε να ρωτάτε στο chat ό,τι θέλετε. Λοιπόν, άρα είναι πολύ σημαντικό να χρησιμοποιούμε 100% αγνά αιθέρια έλαια που να είναι κατάλληλα για εσωτερική χρήση. Όταν άρχισα αυτό το ταξίδι να ανακαλύψω τι γίνεται με τα αιθέρια έλαια, πήρα ένα βιβλίο του Dr. Josh Axe, που είναι ένας Καναδός γιατρός που έχει αφιερώσει πάρα πολλές ώρες υλικό σπουδές στα αιθέρια έλαια και τόνιζε σε αυτό το βιβλίο πόσο βοήθησε και τη μαμά του όταν αντιμετώπιζε τον καρκίνο, πώς βοηθάει την οικογένειά του σαν φυσικό φαρμακείο με τα αιθέρια έλαια και τόνιζε πόσο σημαντικό είναι να χρησιμοποιούμε αγνά αιθέρια έλαια που να είναι από την ίδια την εταιρεία που τα παράγει, στο label να γράφει ότι είναι κατάλληλα για εσωτερική χρήση. Διαφορετικά, έχουμε αντίθετα αποτελέσματα, είναι τοξικά γιατί είναι σαν να πιούμε το άρωμα που βάζουμε επάνω μας. Δεν μπορούμε να το πιούμε. Ή, κάποιοι βάζουν πετρελαιοειδή. Έτυχε να πάρω αιθέριο έλαιο από σούπερ μάρκετ. Το αγόρασε ο πατέρας μου που ερχόταν δώρο με τον diffuser που ήθελε. Και ανοίγω το label που ήταν κρυμμένο, έπρεπε να ξεδιπλώσεις το label εδώ για να το δεις. Και είχε σκελετό με χ κόκκινο και έλεγε προσοχή, αν το εισπνεύσεις μπορεί να προκαλέσει άσθμα ή αν το βάλεις τοπικά μπορεί να προκαλέσει έγκαυμα. Άρα αυτό σίγουρα δεν ήταν αιθέριο έλαιο.
Είχε μέσα πετροχημικά προϊόντα, διάφορα. Οπότε το μόνο που χρειάζεται να προσέξουμε είναι να ξέρουμε ότι είναι 100% φυσικά. Τα συγκεκριμένα που χρησιμοποιούμε εμείς και που θα μιλήσουμε σε αυτό το σεμινάριο, τα ντοτέρα, είναι 100% αγνά. Η ποιότητα είναι περισσότερο από βιολογική, γι' αυτό δεν γράφει πάνω organic, γιατί έχουν ξεπεράσει τα standard του organic. Είναι θεραπευτικού βαθμού, γι' αυτό έχω βάλει τα αρχικά CPTG, που σημαίνει Certified Pure Therapeutic Grade. Τώρα, τρεις πολύ χρήσιμες πληροφορίες για τα αιθέρια έλαια. Είναι ασφαλή στη χρήση γιατί είναι 100% φυσικά, γιατί προέρχονται από το εκχύλισμα του φυτού. Είναι αποτελεσματικά γιατί διαπερνούν την κυταρική μεμβράνη και λειτουργούν πολύ πιο γρήγορα από τα φάρμακα τις περισσότερες φορές, ειδικά όταν είναι ξαφνικό το σύμπτωμα. Επίσης είναι οικονομικά πιο προσιτά από πολλές θεραπείες, αυτό το είδα προσωπικά, παρόλο που είναι μια επένδυση στο να τα αποκτήσουμε όλα μαζί, το starter kit για να έχουμε το φυσικό φαρμακείο, στοιχίζουν cent αναδόση και εξοικονομούμε χρήματα ετησίως γιατί μπορούμε να φτιάχνουμε τα δικά μας spray, soothing spray, palm για πόνους, ακόμη και serum αντιγύρανσης που έχουν καλύτερα αποτελέσματα από Botox. Οπότε με όλα αυτά εξοικονομούμε χρήματα. Τώρα, τέσσερις τρόποι που μεγιστοποιούν τα ωφέλη της αρωματοθεραπείας. Μπορούμε να τα βάλουμε στον diffuser για να έχουμε καλύτερο ύπνο, να απολαμβάνουμε καθαρό αέρα, καλύτερη αναπνοή. Τοπικά το βάζουμε στο σημείο όπου έχουμε πρόβλημα, όπου πονάμε. Αν έχω πονοκέφαλο θα το βάλω στο μέτωπο. Αν πονάει ο τένοντας θα το βάλω τοπικά, στην κοιλιά και ούτω καθεξής. Τώρα, μία ερώτηση που μου κάνουν τακτικά τα άτομα, μπορούμε να τα βάλουμε μόνα τους ή είναι απαραίτητο ένα λάδι βάσης? Λάδι βάσης είναι οποιοδήποτε φυτικό λάδι. Ελαιόλαδο, λάδι καρύδας, αμυγδαλέλαιο κτλ. Η απάντηση είναι ότι αν δεν είναι καυτερό το αιθεριόλαιο, μπορείς να το βάλεις κατευθείαν. Τα καυτερά είναι τρία. Θυμάρι, κανέλα, ρίγανη. Αυτά τα τρία δεν τα βάζουμε κατευθείαν, είναι πολύ δραστικά. Τώρα, προτιμούμε να τα βάζουμε πάντα με λάδι βάσης, γιατί απορροφιέται σε μεγαλύτερη περιοχή, άρα χρησιμοποιούμε λιγότερες σταγόνες, εξοικονομούμε χρήματα, αποφεύγουμε τυχόν ευαισθησίες και επίσης σφραγίζουμε το αιθέριο έλαιο να μην εξατμιστεί γρήγορα, γιατί είναι μικρή η μοριακή σύσταση και εξατμίζεται, μένει στην επιδερμίδα για περισσότερο χρονικό διάστημα. Άρα γι' αυτό και η ντοτέρα στα rollers βάζει fractionated coconut oil. Είναι πιο αποτελεσματικό όταν το βάζεις με λάδι βάσης, δεν αδυνατίζει τη δράση του ελαίου. Επίσης, το μασάζ το χρησιμοποιούμε για χαλάρωση, για να φύγει το στρες, η κατάθλιψη, η μυϊκή πόνη. Και εσωτερικά, αυτά που είναι πόσιμα όλα τα αιθέρια έλαια που θα καταναλώναμε το έλαιο, όπως λεβάντα, μέντα, χαμομήλι κτλ. Δεν είναι πόσιμα αυτά που προέρχονται από ξύλο, όπως δεν θα έτρωγα, ας πούμε, τον κορμό του κέδρου, του ευκάλυπτου, δεν μπορώ να πιω και εκείνο το αιθέριο έλαιο. Δεν κάνει ζημιά. Κάποιοι το έχουν δοκιμάσει, απλά δεν το συστήνουμε, γιατί ίσως να δυσκολευτεί ο οργανισμός να το μεταβολήσει. Δεν θα αρχίσω να τρώω ξύλο, ας πούμε, από το δέντρο. Εκείνα τα αιθέρια έλαια που δεν είναι πόσιμα, τα βάζουμε στον diffuser ή, όπως θα δούμε σήμερα, μια πολύ καλή πρακτική είναι οι εισπνοές με την αρωματοθεραπεία. Βάζουμε μια σταγόνα εδώ, τρίβουμε τα χέρια να προκαλέσουμε μικρή ζέστη για να απελευθερωθούν τα αρώματα και κάνουμε τρεις βαθιές εισπνοές. Η αγαπημένη εισπνοή της Χριστίνας που βλέπω και στα βίντεο που βάζει είναι 4-4-4. Ο μαγικός αριθμός 4. Εισπνέουμε μετρώντας μέχρι το 4, κρατάμε τον αέρα για 4 δευτερόλεπτα και απελευθερώνουμε από το στόμα, βγάζουμε τον αέρα από το στόμα μετρώντας μέχρι το 4. Αν έχετε ένα αιθέριο έλαιο τώρα μπροστά σας ή ρόλερ, κάντε το. Είναι φανταστικό. Βάρτε λίγο εδώ. Αμέσως θα δείτε τα συναισθήματα σας να χαλαρώνουν. Τρίψτε τα χέρια και μπορείτε να το κάνετε 3 φορές. Μετά, όση ποσότητα μένει, μου αρέσει να το βάζω στον αυχένα. Τώρα, έχω χρησιμοποιήσει το μελίσσα που το έχω σε ρόλερ, γιατί θα δείτε τα συναισθηματικά του ωφέλη, είναι εκπληκτικά. Οπότε, με αυτόν τον τρόπο, παίρνουμε τη δύναμη να συνεχίσουμε να τελειώσουμε αυτό που κάνουμε, να φύγουν ανησυχητικές σκέψεις, να γιωθούμε, να είμαστε στο παρόν, σαν να έχουμε μεταφερθεί σε ένα δάσος.
Έτσι, τα αιθέρια έλαια μας μεταφέρουν στη φύση. Δυστυχώς δεν μπορούμε να είμαστε στη φύση συνεχώς, λόγω της καθημερινότητας, αλλά μπορούμε να φέρουμε τη φύση συμπυκνωμένη μέσα στο σπίτι μας. Είναι εκπληκτικό πραγματικά. Αν το έχετε κάνει τώρα μαζί μας, γράψτε στα σχόλια πώς νιώθετε. Θα χαρώ πολύ να τα δω μετά. Τώρα, γιατί νιώθουμε όλη αυτή την ευεξία, πόσο γρήγορα ενεργούν τα αιθέρια έλαια? Γιατί χρειάζονται μόλις 22 δευτερόλεπτα να φτάσουν στον εγκέφαλο μέσω της όσφρησης, χρειάζονται μόνο 2 λεπτά να φτάσουν στο αίμα και 20 λεπτά να φτάσουν σε κάθε κύτταρο στο σώμα. Έτσι, αν έχετε μπροστά σας τα αίθερια έλαια και τα χρησιμοποιήσατε τώρα, σε 20 λεπτά θα αρχίσετε να νιώθετε όλη αυτή την ευεξία. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε με τα συναισθηματικά ωφέλη σε μερικά από τα πιο αγαπημένα αιθερία έλαια. Θα καλύψει αυτό το μέρος η Χριστίνα Ιχλούσκου και θα τα ξαναπούμε μαζί σε λίγο. Χριστίνα μου, θα σε κάνω host για να μπορείς να μοιραστείς την οθόνη. Ωραία. Είσαι host. Οκ. Μέχρι να το βρει η Χριστίνα, να πούμε ότι αν έχετε οποιαδήποτε απορία και θέλετε να ρωτήσετε κάτι, στο τέλος του σεμιναρίου θα αφιερώσουμε χρόνο για όσους είστε live. Όταν σταματήσει η ηχογράφηση θα απαντήσουμε όλες τις ερωτήσεις. Ωραία. Είναι οκ, φαίνεται. Ναι, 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 μια χαρά. Ωραία. Τέλεια. Ναι, εγώ πήρα και εγώ μελίσσα, γιατί ήταν εδώ μπροστά μου. Ε, Και όντως νιώθω ότι τώρα μπορώ να μιλήσω και τώρα μπορώ να συνεχίσω. Λοιπόν, ε, πολύ ωραία Νατάσα, όπως εξήγησε όλα αυτά. Και τώρα θα δούμε ε, ακριβώς τι είναι η αρωματοθεραπεία και γιατί λειτουργούν στα συναισθήματά μας. Εντάξει, γιατί το σεμινάριο σήμερα είναι για πώς δρούν αυτά τα μικρά μπουκαλάκια στο συναισθηματικό κομμάτι. Γιατί μπορεί να σου φαίνεται παράξενο ότι βάζω ένα λαδάκι και τι μπορεί να μου κάνει ένα λαδάκι πάνω στα συναισθήματά μου. Και μαζί θα δούμε. Λοιπόν, η αρωματοθεραπεία είναι μία μορφή ολιστικής ιατρικής. Εντάξει. Και είναι, όπως ξέρετε, ειδικά εσείς εδώ στην Ελλάδα, από τους αρχαίους Έλληνες. Εντάξει. Απλά για κάποιο λόγο δεν ξέρω γιατί το ξεχάσαμε αυτό στην Ελλάδα, γιατί στις άλλες χώρες ακόμα υπάρχει, αλλά μπορεί να ήρθε η ώρα να το θυμηθούμε. Ότι είναι η πιο παλιά μορφή ιατρικής που υπήρχε. Εντάξει. Η σοφία της φύσης. Χρησιμοποιεί τα αιθέρια έλαια, αυτά από το φυτό που είδατε και στην εικόνα της Νατάσας με την μέντα, για να Γιάννη, εναρμονίσει πάμε. το σώμα. Λοιπόν, να κάνετε mute εάν γίνεται, για να μην διακόψει η ηχογράφηση. Για να εναρμόσει το σώμα, το νου και το πνεύμα. Δεν στοχεύει απλώς στην ανακούφιση ενός συμπτώματος, όπως το κάνουν τα κλασικά φάρμακα, γιατί η κλασική ιατρική δυστυχώς το μόνο που κάνει είναι για να καλύπτει τα συμπτώματα και όχι να δρά στην ρίζα του προβλήματος. Εντάξει. Αλλά στην αποκατάσταση της εσωτερικής ισορροπίας και ενεργειακής αρμονίας. Γιατί συμβαίνει όμως αυτό? Γιατί τα αιθέρια έλαια που έρχεται από το φυτό, από την φύση,
το φυτό είναι ακριβώς, γι' αυτό σας έβαλα αυτές τις φωτογραφίες, είναι ακριβώς όπως είμαστε εμείς. Δηλαδή έχουν ένα φυσικό σώμα, αυτό που βλέπουμε, το λουλούδι, το κορμό και τα λοιπά, οι ρίζες του, εντάξει. Έχει και μια ευφυΐα, δηλαδή αυτή η ευφυΐα που έχουμε και εμείς οι άνθρωποι, που γίνουμε από σπερματοζωάριο, γινόμαστε αυτό που είμαστε σήμερα, εντάξει, είναι μια ε, ευφυΐα που έχει και το φυτό και έχουν, όπως έχουμε και εμείς, ένα ενεργειακό σώμα. Κάθε φυτό έχει δικό του ενεργειακό αποτύπωμα, όπως ακριβώς και εμείς. Εντάξει. Υπάρχουν και μελέτες και υπάρχει πλέον στο TikTok το είδα αυτό και μου φάνηκε καταπληκτικό. Είχαν ένα μηχάνημα που το συνδέσανε στο φυτό, σε διάφορα φυτά και κάθε φυτό, θα σας το βάλω μετά στο group να ξέρετε, για να το δείτε, κάθε φυτό βγάζει ένα συγκεκριμένο ήχο, μια συγκεκριμένη συχνότητα που το μηχάνημα το μετάφρασε σε μουσική, σε ένα είδος μουσική. Και είναι φανταστικό, που σημαίνει τι? Σημαίνει ότι όντως τα φυτά έχουν αυτή την ευφυΐα και έχουν αυτή την ενέργεια και γι' αυτό μπορούν να μας βοηθήσουν τόσο βαθιά και σύμβατα με μας. Είναι ζωντανά ενεργειακά εργαλεία, όχι σαν τα φάρμακα τα κλασικά που είναι φτιαγμένα, όπως είπε και η Νατάσα, με πολλά χημικά και πολλά τεχνητά πράγματα. Εντάξει. Υποστηρίζουν το σώμα φυσικά, τα αιθέρια έλαια δεν γιατρεύουν κάτι, δηλαδή θέλω να είναι ξεκάθαρο αυτό, αλλά υποστηρίζει το σώμα να κάνει την δουλειά που χρειάζεται να κάνει. Γιατί τίποτα απ' έξω, να ξέρετε, δεν μας γιατρεύει και δεν μας κάνει κάτι. Κανένα φάρμακο που παίρνουμε από το φαρμακείο, από τους ιατρούς, τίποτα απ' έξω δεν μας γιατρεύει. Εμείς γιατρεύουμε τον εαυτό μας. Το σώμα με την ευφυΐα του που έχει μέσα του γιατρεύεται. Για να το κάνει όμως, να μπορεί να κλείσει η πληγή μου αυτή τη στιγμή, να μπορεί να το κάνει αυτό, να έχει αυτή την δύναμη έτσι ώστε να δημιουργήσει καινούριες συνδέσεις, συνδέσμους, καινούριο τίσου, καινούριο δέρμα. Χρειάζεται υποστήριξη από μέσα. Χρειάζεται να μπορεί να το κάνει. Και ακριβώς αυτό κάνει το αιθεροέλαιο. Απελευθερώνουν συναισθηματικά μπλοκαρίσματα, θα δούμε σε ένα λεπτό πώς. Ενεργοποιούν πνευματική επίγνωση. Εδώ είναι αυτό που σας έλεγα στην αρχή, ότι εγώ τα ανακάλυψα, τα αιθέρια έλαια, και τους έδωσα μετά προσοχή, ακριβώς επειδή εμένα με βοηθήσανε να ενεργοποιήσω αυτή την πνευματική επίγνωση που γράφει εδώ. Κάθε σταγόνα είναι φυσική σοφία σε υγρή μορφή και ο άνθρωπος είναι έτοιμος να το θυμηθεί. Και χαίρομαι πάρα πολύ που είσαστε εδώ μαζί μας, γιατί έχετε αυτή την ευκαιρία να το δείτε. Πώς λειτουργεί η αρωμαθοθεραπεία? Γιατί λειτουργεί τόσο γρήγορα? Γιατί σας είπαμε, βάλτε το στο παλάμι σας, πάρτε μια ανάσα. Πάρτε μια ανάσα εκεί μαζί με το αιθέρεο έλαιο. Γιατί? Γιατί λόγω της μοριακής του σύστασης, τα αιθέρεα έλαια πάνε στο πίσω μέρος των νευρώνων της μύτης. Βλέπετε εδώ είναι η φωτογραφία. Οι πληροφορίες για τις μυρωδιές αυτές φτάνουν στο οσφρητικό σύστημα, το οποίο επικοινωνεί κατευθείαν με τον εγκέφαλο, δηλαδή πάει κατευθείαν στο λιμβικό μας σύστημα. Η μυρωδιά δηλαδή παρακάμπτει την λογική.
Και γιατί το τονίζω αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί οτιδήποτε άλλο και να θέλεις να κάνεις, υπάρχει εκεί η φωνούλα, η λογική σου και θα πει «Α, αυτό δεν δουλεύει, αυτό το φάρμακο είναι έτσι, αυτό το άλλο είναι έτσι, αυτό δεν θα είναι για μένα». Είναι η λογική, εντάξει, το μπουρου που ακούμε εκεί. Εδώ τη στιγμή που εσύ βάζεις μια σταγόνα και το μυρίζεις, δεν υπάρχει χρόνος για να κάνεις αυτό το μπουρου με τον εαυτό σου και να πείσεις τον εαυτό σου τι δεν δουλεύει και τι δεν δουλεύει, γιατί κατευθείαν πήγε εκεί. Εντάξει, δεν μπορεί ο εγκέφαλος να το πιάσει, τόσο γρήγορα πάει. Εντάξει. Και πάει κατευθείαν στο κέντρο των συναισθημάτων και των αναμνήσεών μας. Σε αυτό το σημείο η μυρωδιά μετατρέπεται σε αναμνήσεις και συναισθήματα, όπως ανέφερε και η Νατάσα πριν. Δηλαδή, σημαίνει τι? Αυτό το κομμάτι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν ξέρω αν εδώ μέσα τώρα υπάρχουν θεραπευτές, coaches, ψυχολόγους, ρεφλεξοθεραπεία, yoga teachers, οτιδήποτε, γιατί μπορεί να σας βοηθήσει να κάνετε την δουλειά σας πολύ πιο εύκολα. Εγώ πήρα την απόφαση να μην δουλεύω πλέον, αλλά μόνο με άτομα που έχουν στην ζωή τους ή είναι ανοιχτοί να βάλουν στην ζωή τους τα αιθέραια έλαια. Γιατί? Γιατί αντί να κάτσω 3 μήνες πάνω σε ένα θέμα, να λύσω 3 μήνες μέσα από κουβέντες και μέσα από δεν ξέρω τι εξηγήσεις, με τα αιθέραια έλαια τα προβλήματα ή αυτό που χρειαζόμαστε λύνονται πολύ πιο εύκολα. Εντάξει. Οι μυρωδιές που σχετίζονται με τα αιθέραια έλαια προκαλούν αυτά τα ίδια συναισθήματα και έτσι φέρνουν συναισθήματα χαράς, γαλήνης κτλ. Μπορούμε, όπως ξέρει από NLP, μπορούμε να δημιουργήσουμε άγκυρες που πολύ εύκολα μετά από χρήση, εγώ ας πούμε πλέον έχω αιθέραια έλαια όπως είναι το Wild Orange που θα δούμε αμέσως, που είναι τώρα στις προσφορές και το παίρνετε δωρεάν. Πλέον δεν χρειάζεται καν να το έχω μαζί μου, απλά θα σκεφτώ το μπουκαλάκι με το Wild Orange και θα νιώθω το ίδιο πράγμα που νιώθω όταν ανοίγω το μπουκάλι και το νιώθω κατευθείαν. Εντάξει. Αυτό λέγεται άγκυρα στο NLP. Επομένως και εδώ είναι ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο που είναι για όλους τους coaches και σας το συστήνω ανεπιφύλακτα να βάλετε στις συνεδρίες σας. Επίσης άτομα που δουλεύουν σε νοσοκομεία, γιατρία κτλ. Το Wild Orange είναι ένα πολύ δυνατό αντικαταθλιπτικό, βοηθάει πολύ στα άτομα. Έγιναν μελέτες σε νοσοκομεία και δείξανε ότι οι νοσοκόμες νιώθανε πολύ πιο ωραία και κάνανε την δουλειά τους πολύ πιο ευχάριστα στους χώρους που είχαν βάλει το Wild Orange. Και μου φαίνεται καταπληκτικό αυτό. Τώρα, σε τι χρησιμοποιείται η αρωμαθοθεραπεία? Έχει θετική επίδραση στο νευρικό μας σύστημα, όπως είδαμε, γιατί το είδαμε προηγουμένως κατευθείαν στον εγκέφαλο, κατευθείαν στο λιμβικό σύστημα, κατευθείαν στο συναίσθημα. Βαράει εκεί που πονάει και εκεί που υπάρχει το πρόβλημα. Διαχείριση πόνου συναισθηματικού και σωματικού και το είδαμε γιατί. Γιατί όχι μόνο ότι έχει την σοφία να μου κλείσει εμένα την πληγή τώρα που δεν κλείνει, εντάξει, βοηθάει το δέρμα να αναπτύσσεται πολύ πιο γρήγορα και εύκολα, αλλά και το συναισθηματικό πόνο. Γιατί πολλές φορές ακούω, μα Κριστίνα δεν με βοηθάει, έχω πονοκέφαλους, δεν μου περνάνε, με πονάει από εδώ, δεν με πονάει. Ναι, γιατί χρειάζεται όταν μιλάμε για ολιστική θεραπεία να δω το πρόβλημά μου, το θέμα μου, τον πόνο μου
και από τις τρεις πλευρές. Αλλιώς το μόνο που θα κάνω είναι να βάλω εκεί κάτι από έξω, ένα εξωτερικό βοήθημα και να θέλω να κουκουλώσω αυτό που νιώθω. Εάν δεν το δουλεύω το πρόβλημα, δεν θα φύγει το πρόβλημα. Αύξηση της συγκέντρωσης, εντάξει, με το peppermint που το έχετε στην προσφορά, σε κλάσματα δευτερολέπτου ξύπνησες. Βελτιώνει την ποιότητα του ύπνου. Εντάξει. Πόσες από εμάς δεν έχουμε θέματα με τον ύπνο ή με τις τόσες σκέψεις που έρχονται ακριβώς την ώρα που θα έπρεπε να κοιμηθούμε. Μείωση του στρες, θα δούμε και πώς. Αντιμετώπιση της κατάθλιψης και κρίσης πανικού. Έχουμε τόσες ιστορίες και testimonials στο group μας και μπορεί να είναι και εδώ δεν θυμάμαι ποια κοπέλα μας είπε που πήγε με το αεροπλάνο και δίπλα της μια κοπελίτσα έπαθε κρίση πανικού την ώρα της πτήσης. Της έδωσε το λαδάκι και μέχρι σε λίγα δευτερόλεπτα, λίγα λεπτά το παιδί, το κορίτσι ηρέμησε και το ξεπέρασε και εννοείται που μετά ζήτησε το λαδάκι από την κοπέλα. Δεν ξέρω αν είναι εδώ τώρα μαζί μας, μπορεί να τα ξαναξέρει. Ανακούφιση από πόνο στις αρθρώσεις. Εδώ δεν χρειάζεται να σας πω ότι με τις χημειοθεραπείες εγώ έχω πόνους στις αρθρώσεις. Και τα λαδάκια βοηθάνε και σε αυτό το κομμάτι. Και ανανέωση κυτάρων, αυτό που σας έλεγα και πριν και με τις πληγές και με όλα όσα χρειάζεται το σώμα για να ανανεωθεί. Τώρα θα σας πάρω τα λαδάκια που είναι αυτή τη στιγμή, αυτή την εβδομάδα μέχρι 28 του μηνός, δηλαδή μέχρι την Δευτέρα νομίζω, που μπορείτε να τα αποκτήσετε και είναι μεγάλη ευκαιρία γιατί θα πληρώνετε το ένα από το ζευγάρι και παίρνετε το άλλο εντελώς δωρεάν. Και θα δούμε μαζί γιατί. Να πάρω και το χαρτάκι μου που έχω σημειώσει κάποια έξτρα. Λοιπόν, το peppermint πληρώνεις, παίρνεις το wild orange δωρεάν. Το peppermint, η μέντα δηλαδή, αυτό που είδαμε στην φωτογραφία της Νατάσας, είναι το έλαιο της ζωτικής όφυσης. Εάν σου έχει τύχει να ξυπνήσεις κουρασμένη, έχεις κοιμηθεί, αλλά ξύπνησες και νιώθεις κουρασμένη. Εάν νιώθεις ότι τα πράγματα είναι πλέον βαριά ή έχεις ανάγκη από μια ανάσα, είτε μεταφορικά, είτε κυριολεκτικά, το peppermint θα είναι η βοήθειά σου. Σε υποστηρίζει να ξυπνήσεις το μυαλό και το σώμα. Και όποιος το έχει, θέλω να το παίρνετε τώρα αυτή τη στιγμή και να πάρουμε αυτή την δροσιστική ανάσα. Ξυπνάει τον εγκέφαλο κατευθείαν. Δηλαδή είναι το έλαιο που αμέσως δεν μπορείς να πεις ότι δεν νιώθεις κάτι. Είναι το έλαιο που θα σε βοηθήσει να δεις τα πράγματα καθαρά. Εκεί που έχεις χάσει την ελπίδα σου, εκεί σου ανοίγει αυτό το παράθυρο. Σε βοηθάει να ανακτήσεις την ζωντάνια, το κίνητρο να κάνεις και την επιθυμία να κάνεις πράγματα, να συνεχίζεις. Σου κάνει ένα επαναπρογραμματισμό. Εγώ προσωπικά το χρησιμοποιώ τις πρωινές που νιώθω καταβεβλημένη, ειδικά στην περίοδο των θεραπείων, τις χημειοθεραπείες και ακτίνες και τα λοιπά που είχα, όταν ένιωσα καταβεβλημένη. Ή σε μέρες που ένιωσα περισσότερο από όσο θα έπρεπε να νιώσω, εντάξει, γιατί συμβαίνουν και αυτά, να νιώθεις περισσότερα από όσο χρειάζεται να νιώθεις. Παίρνεις μια ανάσα από αυτό. Εάν ξυπνάς με καρδιά βαριά ή με κεφάλι γεμάτο, ξέρω κάποιες κοπέλες εδώ μέσα ήδη, πήγε το μυαλό μου εκεί. Όταν το μυαλό δεν σταματάει, το peppermint θα σε βοηθήσει
να πάρεις αυτή την ανάσα. Το Wild Orange είναι, ενώ το Peppermint είναι αυτό που έρχεται να καθαρίζει, να σε βοηθάει να καθαρίζεις, να ανοίξεις το πεδίο, το Wild Orange σου φέρνει την ευτυχία που έχεις χάσει. Το Wild Orange είναι να το χρησιμοποιήσεις όταν έχεις χάσει την όρεξη για ζωή. Εντάξει. Όταν αισθάνεσαι βαριά, απογοητευμένη, περιορισμένη, χωρίς ενθουσιασμό ή όρεξη, σε υποστηρίζει να ξυπνήσεις αυτή την παιδικότητα που έχουμε χάσει. Να μπορείς να δεις τα πράγματα αλλιώς, με άλλη ματιά, με ελπίδα και ευγνωμοσύνη αυτή τη φορά. Είναι το έλαιο που σου ψιθυρίζει πως η ζωή είναι όμορφη, ακόμα και έτσι δύσκολη όπως είναι. Και να την απολαύσεις και ότι έχεις το δικαίωμα να την ζήσεις με χαρά και υπάρχουν επιλογές. Και αυτές οι επιλογές έρχονται από μέσα σου. Δεν χρειάζεσαι τίποτα απ' έξω. Εντάξει. Είναι το έλαιο που θα σου ζεσταίνει την καρδιά. Και είναι το ντουο αυτό, εάν δεν παίρνετε τίποτα άλλο, να το πάρετε αυτό. Τίποτα άλλο. Να το πάρετε αυτό, γιατί η ζωή σας θα αλλάξει. Εδώ σας έχουμε βάλει αυτό που σας είπα, ότι μειώνει η εσπεροδίλης, δηλαδή το wild orange, το λεμόνι, βοηθάνε, είναι έλαια που βοηθάνε πάρα πολύ στην κατάθλιψη και στο άγχος. Εντάξει. Είναι αυτό που σας έλεγα και με τις νοσηλευτές και με τα νοσοκομεία. Και πλέον στην Αμερική υπάρχουν νοσοκομεία που έχουν κλινική ξεχωριστή που χρησιμοποιεί την αρωματοθεραπεία, τα έλαια της δοτέρας. Είναι τα μόνο που έχουν θεραπευτικού βαθμού. Το δεύτερο ζευγάρι που το έχουμε στην προσφορά αυτή τη στιγμή, δηλαδή πληρώνετε το Zen Jest και παίρνετε δώρο το Meta Power, τα έχω και αυτά. Το Zen Jest είναι όταν αισθάνεστε υποφορτωμένος, μπερδεμένος, μπλοκαρισμένος, ανήπορος να επεξεργαστείς. Είναι ένα λαδάκι που μας βοηθάει να χωνέψουμε. Πρόσεξε. Όχι μόνο το φαΐτό σου που είναι καταπληκτικό σε όλα ό,τι έχει να κάνει με τον έντερο, με την χώνεψη, αλλά να χωνέψεις αυτό που σου συμβαίνει. Γιατί πολλές φορές στην ζωή μας τι κάνουμε? Καταπίνουμε, όπως καταπίνουμε και κατατρώμε, αλλά καταπίνουμε πράγματα και τι κάνουμε? Δεν τα χωνεύουμε. Και τι συμβαίνει? Μένουν εκεί. Και τι γίνεται όταν κάτι μένει, μαζεύει, κάπου πρέπει να εμφανιστεί. Και δυστυχώς πώς εμφανίζεται κάτι που έχουμε καταπιέσει χρόνια? Μέσα από αρρώστιες. Δεν θέλουμε να φτάσουμε εκεί. Θέλουμε να έχουμε το σύμμαχο μαζί μας. Σε υποστηρίζει να αφομοιώσεις νέες εμπειρίες ή συναισθήματα. Να απελευθερωθείς από αυτά που δεν σου ταιριάζουν πλέον. Να τα βγάλεις έξω. Είτε μιλάμε να πας τουαλέτα, να λειτουργήσει σωστά το έντερο, είτε μιλάμε να φύγει το σκατό από τη ζωή σου. Συγγνώμη. Σε βοηθάει να προχωρήσεις με διάβια και συναισθηματική ελαφρότητα. Και τη στιγμή που έχεις
χρησιμοποιήσει το Zengest και έχεις κάνει αυτή την δουλειά να βγάλεις το βρώμικο από την ζωή σου, έρχεται το Meta Power να σου δώσει την δύναμη να προχωρήσεις, να μεταβολίζεις. Μμ, εντάξει. Σου δίνει αυτή την ενέργεια να πας πιο πέρα. Είναι το έλαιο της ευθυγράμμισης. Εντάξει. Όταν νιώθεις εκτός ρυθμού, όταν νιώθεις εκτός τροχέας, χωρίς πειθαρχία, χωρίς ενέργεια, εντάξει, αυξάνει την αυτοπεποίθηση, σε βοηθάει με την αυτοπειθαρχία, την δράση και σε βοηθάει να αγαπήσεις το σώμα σου όπως είναι. Χωρίς να χρειάζεται να το αλλάξεις, χωρίς να το βαράς, χωρίς να κάνεις δεν ξέρω τι, να το αποδέχεσαι και να τον αγαπάς έτσι όπως είναι για να σε βοηθήσει να προχωρήσεις το καινούριο. Πολύ σημαντικό αυτό το ζευγάρι εάν θέλετε να καθαρίσετε το βρώμικο και να προχωρήσετε. Επίσης, το Meta Power, να ξέρετε, είναι το βάζουμε μια σταγόνα στο ποτήρι μας ή σε ένα κουταλάκι με κάτι, ελαιόλαδο εγώ το παίρνω, εγώ όλα τα βάζω με ελαιόλαδο και τα καταπίνω. Και θα σε βοηθήσει, βοηθάνε τα άτομα που έχουν λιγούρες, βοηθάνε τα άτομα που έχουν αυτή την ανάγκη για ζάχαρη. Εντάξει. Ωραία. Ένα άλλο αγαπημένο δώρο που πάλι το έχετε προσφορά, πληρώνετε το Serenity και παίρνετε δώρο το ευκάλυπτο. Το Serenity τι είναι? Είναι το έλαιο της ειρήνης και της εμπιστοσύνης. Είναι ακριβώς για τις νύχτες που είσαι τόσο κουρασμένος, θέλεις τόσο πολύ να κοιμηθείς και δεν μπορείς γιατί το κεφάλι σου δεν ηρεμεί. Και θέλω να γράψετε στο chat εάν έχετε νιώσει ποτέ αυτή την κατάσταση. Είμαι σίγουρη ότι ναι, χωρίς να κοιτάω το chat. Είναι το λαδάκι που θα σε βοηθήσει με τον βαθύ ύπνο. Θα σε αφήσει να κοιμηθείς. Είναι το λαδάκι που χρησιμοποιείς όταν νιώθεις ότι έχεις μαζέψει πολλά στο κεφάλι σου και στη ψυχή σου και δεν ξέρεις από πού να ξεκινήσεις το καθάρισμα. Σε βοηθάει να παραδοθείς στη ροή, να χαλαρώσεις και να νιώθεις αυτή τη γείωση και την ασφάλεια για την ενδοσκόπηση. Γιατί όπως είπαμε και πριν, τζάμπα τα κουκουλώνουμε, βάζουμε μέσα, το χώνουμε μέσα μας. Εάν δεν τα κοιτάμε, το πρόβλημα δεν φεύγει. Και έρχεται το ευκάλυπτο, που είναι έλαιο της ευθύτητας, που θα σε βοηθήσει να μην νιώθεις πνιγμένος σε όλα αυτά που νιώθεις, σε όλα αυτά τα συναισθήματα. Σε βοηθάει όταν αισθάνεσαι κλειστός στην αλήθεια. Είτε εσύ κλείστηκες από την αλήθεια σου, έχεις χτίσει ένα τοίχο, έχεις σηκώσει ένα τοίχο και δεν θες να δεις την αλήθεια, είτε είσαι αποσυνδεδεμένος από την αλήθεια γύρω σου. Σε υποστηρίζει δηλαδή να δεις με διάβια, να εκφράζεσαι με αυθεντικότητα, να μπορείς
να το βγάλεις από μέσα σου και να μπορείς να έχεις αυτή την δύσκολη συζήτηση με κάποιον. Εντάξει. Και σου επαναφέρει την καθαρή ροή ενέργειας και αναπνοής, κυριολεκτικά και μεταφορικά. Ωραία. Το τελευταίο δούο που έχετε στην προσφορά, που είναι από τα αγαπημένα δούο που χρησιμοποιεί η ιδρύτρια της Δοτέρας, η Emily Wright, κάθε χρόνο κάνει ένα challenge με αυτά τα δύο λαδάκια. Συγγνώμη, να πιω και εγώ λίγο νερό. Και να πάρω μια ανάσα από τη μελίσσα. Η μελίσσα. Η μελίσσα δεν μου φτάνει μια ώρα να σας μιλήσω, αλλά θα το πιο περιεκτικά. Είναι το έλαιο του φωτός. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι όταν όλα είναι δύσκολα στη ζωή σου, η μέλισσα εισχωρεί πιο βαθιά από όλα τα αιθέρια έλαια. Πάει εκεί που ακόμα ούτε εσύ δεν καταλαβαίνεις ότι πρέπει να πάει. Εντάξει. Εκεί ακριβώς που μπλέχτηκαν τα συναισθήματα. Πάει εκεί και δουλεύει να τα φέρνει στο φως. Σε βοηθάει να ξαναανάψεις αυτό το φως που το έχεις μάλλον χάσει. Σε βοηθάει να νιώθεις έμπνευση, ελπίδα και αυτή την θεϊκή σύνδεση που χρειαζόμαστε τόσο πολύ στις μέρες μας. Σε βοηθάει να αναγνωρίζεις την αληθινή σου αξία και τον σκοπό σου. Τι ήρθες εδώ να κάνεις, γιατί ζεις, γιατί ανασάνεις, γιατί εγώ ξεπέρασα και επέζησα από το καρκίνο. Γιατί? Με βοηθάει να βρω την απάντησή μου. Δεν ηρεμεί απλά, αλλά δουλεύει με την σοφία της καρδιάς και της ψυχής. Δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα, απλά να δουλεύεις με αυτό το λαδάκι και να το αφήνεις να κάνει την δουλειά του. Σε βοηθάει να επανασυνδεθείς με την φυσική σου κατάσταση. Και το Blue Tensi είναι το έλαιο της δράσης. Γιατί όταν έχεις κάνει αυτή την επεξεργασία με την μελίσσα, όταν έχεις εισχωρήσει βαθιά, όταν έχεις συνδεθεί με το ανώτερο σκοπό σου, όταν έχεις συνδεθεί με την θεϊκότητά σου, χρειάζεται να μπαίνεις σε δράση. Και το Blue Tensi είναι αυτό που θα σε καθοδηγήσει το πού να πας. Θα σου δείξει το χάρτη σου. Είναι ένα μπλε λαδάκι και εμείς στο γκρουπ μας με τα κορίτσια μας κάναμε ένα challenge και χρησιμοποιήσαμε για 4 εβδομάδες αυτά τα δύο μαζί όταν θέλαμε να κατακτήσουμε κάποιο στόχο μας, κοινό στόχο μας και το βάζουμε καθημερινά στο μεγάλο δάχτυλο. Γιατί στην ρεφλεξολογία το μεγάλο δάχτυλο μπορεί να ξέρετε συνδέεται αμέσως με τον εγκέφαλο. Εντάξει. Καταλαβαίνετε ότι γίναμε μπλε στρουμφάκια γιατί είναι μπλε και γίνεσαι λίγο μπλε στο δάχτυλό σου. Αλλά σου δείχνει ότι σε καθοδηγεί. Σου δείχνει τι είναι το επόμενο βήμα που πρέπει να κάνεις. Το μελίσσα σε βοηθάει να βρεις το τι είναι που πρέπει να κάνω,
Το Blue Tensi θα σε βάλει στην δράση. Γιατί πόσες από εσάς και από εσείς που είσαστε εδώ μαζί μου δεν ξέρετε ακριβώς τι πρέπει να κάνετε. Είμαι σίγουρη ότι ξέρετε. Το πρόβλημα είναι στην δράση. Δεν μπαίνω στην δράση. Εκεί έρχεται το Blue Tensi να σε βοηθήσει να αναλαμβάνεις αυτή την δράση. Να πιστέψεις ότι είναι ασφαλές να προχωρήσω. Είναι ασφαλές να ξεχωρίζω, γιατί αγαπημένες μου και αγαπημένοι μου, όταν μπαίνω σε μία δράση, τι κάνω? Ξεχωρίζω. Γιατί οι περισσότεροι, η πλειοψηφία δεν μπαίνει στην δράση. Μένει στάσιμο. Επομένως, εγώ πρέπει για να μπορώ να κάνω την δράση που χρειάζεται να κάνω για τον ανώτερο σκοπό μου, για την ζωή μου, πρέπει να ξεχωρίζω, να μην κάνω αυτό που κάνουν οι άλλοι, πρέπει να δρω. Και όταν κάνουμε το action, όταν μπαίνω στην δράση, τι συμβαίνει? Λάμπω. Και πρέπει να νιώθω ότι είναι ασφαλής να συμβαίνουν αυτά τα δύο πράγματα. Εδώ θέλω να το επισημάνω ότι αυτά τα δύο είναι απαραίτητα για άνθρωποι που δουλεύουν με ανθρώπους. Coaches, θεραπευτές, δημιουργικούς ανθρώπους που έχουν όραμα αλλά διστάζουν να εκτεθούν. Είναι ένα απαραίτητο εργαλείο. Και το τελευταίο που είναι στην προσφορά μέχρι την Δευτέρα είναι η πρωτεΐνη, που είναι για τα άτομα που μπορεί να ξυπνάνε, να μην έχουν χρόνο, να κάνουν το πρωινό τους, που δεν τρώνε αρκετά, δεν τρώνε ζωστά. Έρχεται η πρωτεΐνη, εντάξει. Γιατί η πρωτεΐνη είναι το τούβλο, χτίζει όλο το σώμα μας. Όταν αισθάνεσαι εξαντλημένη, χωρίς ενέργεια, θα σε υποστηρίζει να τρέφεις το σώμα σου με σεβασμό, χωρίς να τον στερήσεις. Να αποκτήσεις σταθερή ενέργεια μέσα στην ημέρα σου, χωρίς εκρήξεις, χωρίς να πρέπει μετά να ανοίξεις το ψυγείο και να το σπάσεις όλο και να τρως ό,τι βρίσκεις μπροστά σου. Είναι μια πράξη φροντίδας. Η σοκολάτα, παίρνεις τη σοκολάτα και παίρνεις δώρο την γεύση βανίλια. Η σοκολάτα σε συνδέει με το εδώ και τώρα, φέρνοντας την αίσθηση πληρότητας και φροντίδας. Είναι το παιχνίδι της ζωής. Είναι η ζεστή αγκαλιά. Και η βανίλια αγκαλιάζει την καρδιά. Σου θυμίζει πως δεν χρειάζεται να κάνεις πολλά για να αξίζεις την αγάπη, την στοργή και την θρέψη. Είναι απλά ένα ήσυχο χάδι. Λοιπόν, και επίσης έχετε, μπορείτε να τα αποκτήσετε, γιατί όλα αυτά τα ντουο που έχετε δει εδώ μπορεί να τα αποκτήσετε είτε έτσι 2-2-2, είτε μπορείτε σε bundle. Εντάξει, η δοτέρα σας το έχει βάλει για όσους θέλουν να τα πάρουν όλα. Έχουν ειδική τιμή, είναι περίπου νομίζω 150 € λιγότερο από όσο θα είναι η κανονική του τιμή. Επομένως συμφέρει πάρα πολύ εάν είσαι έτοιμη να δουλέψεις ολόκληρα. Εντάξει. Ωραία. Και εδώ έχουμε βάλει και κάποια σωματικά ωφέλη αυτών των έλαιων που έχουμε συζητήσει. Μπορείτε να το κάνετε και screenshot, να το δείτε με την ηρεμία σας, έτσι ώστε να ξέρετε το κάθε λαδάκι το τι κάνει. Εγώ θα το περάσω γρήγορα για να μην σας τρώω άλλο χρόνο, να μπορεί να συνεχίζει η Νατάσα. Το Zen Gest είναι για ό,τι έχει να κάνει, είπαμε, με τα
με το εντερικό σύστημα, με την πέψη, με την χώνεψη. Βοηθάει πολύ στην ναυτία και στις στομαχικές διαταραχές. Είναι το αγαπημένο λαδάκι που έχουν οι μανάδες για τα παιδάκια όταν έχουν πονόκυλη, και η Νατάσα είναι το αγαπημένο του Ιωάννη, ξέρω πάρα πολύ καλά. Το Meta Power είναι αυτό που βοηθάει το μεταβολισμό να δουλεύει και να καύσει το λίπος όπως πρέπει. Ρυθμίζει την επιθυμία για ζάχαρη και για φαγητό και να θέλεις να τρως πολλά, πολλά και να καταπιέζεις εκεί μέσα τα συναισθήματά σου. Το peppermint, είπαμε, ανακουφίζει από πονοκέφαλο και ημικρανίες. Και εδώ θέλω να σας εξηγήσω λίγο ότι το peppermint, όταν πονάει πολύ το κεφάλι μας, εγώ το βάζω, πού το έχω βάλει, εδώ το έχω βάλει. Παίρνω το μπουκάλι, το ανοίγω, περνάω το δάχτυλο από πάνω, εντάξει, δεν βάζω, περνάω απλά έτσι, ό,τι είναι εκεί πέρα φτάνει, και το βάζω στο ουρανίσκο. Εδώ. Αυτό πάει κατευθείαν σε κλάσματα δευτερολέπτου στον εγκέφαλό σου. Και θα σε βοηθήσει να ανακουφιστείς. Δροσίζει το σώμα. Τώρα με τις ζέστες που έχουμε, το βάζω σε μια κρεμούλα και θα κάνω μασάζ εδώ, και αμέσως έχω κλιματιστικό μαζί μου, εντάξει, γιατί νιώθεις αυτή την παγώνει το δέρμα σου. Το Wild Orange ενισχύει πάρα πολύ το ανοσοποιητικό σύστημα, έχει αντοξυδοτικό δράση, εντάξει, καθαρίζει δηλαδή. Ό,τι είναι αντιοξυδοτικό σημαίνει ότι καθαρίζει από μέσα, υποστηρίζει την καλή πέψη και βοηθάει στην αποτοξίνωση του οργανισμού. Η μελίσσα βοηθάει πολύ στις ιώσεις, οποιονδήποτε ιώσεις και έρπη. Έχει καταπληκτική δράση στις πληγές του δέρματος, υποστηρίζει το νευρικό μας σύστημα, και σε βοηθάει να ρυθμίζεις τον ύπνο σου και το καρδιακό ρυθμό. Το Blue Tansy είναι αντιφλεγμονώδες, βοηθάει σε μυοσκελετικούς πόνους και φλεγμονές, υποστηρίζει το υγιές δέρμα, ιδανικό για ακμή, κοκκινίλες και ευαισθησίες, για μυϊκές εντάσεις και αντιοξυδοτική προστασία. Το Serenity υποστηρίζει τον βαθύ και ξεκούραστο ύπνο, βοηθάει στην μείωση του άγχους και της νευρικότητας. Εγώ το βάζω το Serenity, το δίνω στο Serenity όταν ο άντρας μου έχει μια δύσκολη μέρα, και τον βοηθάει πολύ να ηρεμήσει. Καταπραίνει το νευρικό σύστημα, ιδανικό για παιδιά και ενήλικες. Και αυτό που είπαμε, ότι σταματάει τη νυχτερινή μπουρμπούρα του εγκεφάλου. Εντάξει. Το ευκάλυπτο είναι ένα λαδάκι που αμέσως θα σου ανοίξει τη μύτη όταν είναι βουλωμένο, εντάξει, όταν έχετε προβλήματα με συμφόρηση. Έχει απολυμαντική και αντιβακτηριαδική δράση, ανακουφίζει μυϊκούς πόνους και πόνους της αρτρώσης. Και εννοείται η πρωτεΐνη, όπως είδαμε και όπως πολύ καλά μπορεί να ξέρετε, είναι μυϊκή υποστήριξη, βοηθάει στην ανάκαμψη, ειδικά σε περίοδους. Εγώ την πρωτεΐνη την χρησιμοποιούσα πολύ όταν έκανα τις χημειοθεραπείες, γιατί όταν κάνεις χημειοθεραπείες δεν έχεις όρεξη ούτε να φας, αλλά δεν μπορείς να χάνεις κιλά, γιατί το σώμα δεν μπορεί να απεξέλθει, επομένως χρειάζεται να τρέφεσαι ζωστά και ειδικά με πρωτεΐνη. Και ενισχύει το μεταβολισμό και την ενεργειακή απόδοση. Ωραία. Και εδώ εννοείται ότι έχετε και έξτρα δώρο όταν έχετε το bundle. Νατάσα μου, νομίζω μπορείς να το παίρνεις από εδώ και πέρα. Ναι, Χριστίνα, μου κάνε με host Ναι, για μισό να... λεπτό.
Θα Μπορέσα να κάνω ξαναβγω. share screen. Οκ, stop share και σε κάνω host. Make host. Μάθαμε τόσο υπέροχα πράγματα σήμερα. Έμαθα ιδιότητες που τις είδα για πρώτη φορά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, θα κάνω share screen τώρα. Λοιπόν, όπως είπε και η Χριστίνα, αυτό το μήνα έχουμε αυτή τη θαυμάσια ευκαιρία να πάρουμε τα 5 από αυτά τα προϊόντα και τα άλλα 5 να τα πάρουμε δωρεάν. Αυτό ισχύει μέχρι τη Δευτέρα. Είναι εκπληκτικό γιατί μπορούμε να δοκιμάσουμε καινούργια αιθέρια έλαια που δεν τα έχουμε στη συλλογή με όλες αυτές τις θαυμάσιες ιδιότητες. Αλλά το σημαντικότερο είναι ότι μπορούμε να δοκιμάσουμε και τα πιο ακριβά αιθέρια έλαια. Τα περισσότερα έχουν πολύ καλές τιμές. Αλλά η Μελίσσα και το Blue Tansy είναι από τα πιο ακριβά γιατί είναι πολύ δύσκολη η παραγωγή. Εγώ δεν τα είχα αγοράσει μόνα τους. Περίμενα να μαζέψω βαθμούς για να τα αποκτήσω, γιατί μαζεύεις βαθμούς από το πρόγραμμα ανταμοιβής. Είδα από κοντά τον περασμένο μήνα στη Βουλγαρία πώς εξάγεται το μελίσσα και γιατί είναι τόσο ακριβό. Χρειάζονται τόνοι για να παραχθούν 5 ml. Και για να έχουμε όλη την ωραία φυσική σύσταση που υπάρχει και να είναι αποτελεσματικό, επιλέγουν τα χωράφια της παραγωγής να είναι μόλις 1 ώρα από τον distillery, γιατί έτσι, με αυτόν τον τρόπο εξάγουν το αιθέριο έλαιο έχοντας όλο το potency, τη δυναμικότητα που χρειάζεται. Οπότε πρέπει να γίνει την ίδια μέρα. Άρα, αν σας άρεσαν οι ιδιότητες του Μελίσσα και του Blue Tansy, είναι εκπληκτικό να τα πάρετε τώρα γιατί θα πληρώσετε μόνο το ένα και το άλλο θα το πάρετε δωρεάν. Το Blue Tansy με βοηθάει πάρα πολύ στο έγξεμα. Είναι εκπληκτικό αν έχετε δερματικά, ψωρίαση, ακμή ή αν το θέλετε απλώς για αντιγύρανση και λάμψη. Για τα δερματικά είναι τέλειο. Το μελίσσα μία σταγόνα στον ουρανίσκο, όπως έδειξε η Χριστίνα, και το Blue Tansy στο μεγάλο δάχτυλο του ποδιού, μας βοηθάνε να τελειώνουμε τα πάντα μέσα στη μέρα. Δοκιμάστε το και θα δείτε, βοηθάει να πετυχαίνουμε τους στόχους μας και να ξεπερνάμε την αναπληρωτικότητα. Αλλά δεν θα σταθώ άλλο στα ωφέλη, γιατί όσοι είστε στο Wellness Community θα έχετε την ηχογράφηση και στο private Facebook group θα βάλουμε τα slides για να μπορείτε να τα δείτε. Τώρα, γιατί τα συγκεκριμένα αιθερία είναι τα καλύτερα στον πλανήτη και χαιρόμαστε που τα έχουμε στη ζωή μας, η doTERRA είναι η μεγαλύτερη εταιρεία αιθέριων ελαιών παγκοσμίως. Αφιερώνουν εκατομμύρια στην έρευνα, στα εργαστήρια για να ξέρουμε ότι έχουμε τα πιο αγνά έλαια που θα μπορούσαμε να υπάρχουν διαθέσιμα. Είναι τα πιο θεραπευτικά με πιστοποίηση αγνότητας. Το κάθε αιθέριο έλαιο περνά πάνω από 54 ελέγχους και μπορείτε να το δείτε στο κάτω μέρος κάθε ελαίου υπάρχει ένας κωδικός που όταν τον βάλουμε στην ιστοσελίδα Source to You μας δείχνει όλους τους ελέγχους που πέρασε το δικό μας μπουκαλάκι. Το συγκεκριμένο, όχι ολόκληρη η παρτίδα. Χρησιμοποιείται από ιατρούς και κλινικές σε όλο τον κόσμο. Ειδικά στην Αυστραλία, η λεβάντα της doTERRA και το λεμόνι έχουν πάρει ήδη πιστοποίηση φαρμακευτικού βαθμού, δηλαδή μπορούν να χρησιμοποιηθούν στη θέση φαρμάκων σε κλινικές. Η παραγωγή γίνεται με τον πιο ηθικό τρόπο προς όφελος των εργατών και τα φυτά μεγαλώνουν στις χώρες όπου αναπτύσσονται καλύτερα. Δηλαδή δεν βάζουν θερμοκήπια, δεν κάνουν την παραγωγή εκεί που βολεύει ανάλογα με το εργατικό δυναμικό. Είναι όπου ευδοκιμεί το φυτό. Και γι' αυτό μπορεί η τιμή να διαφέρει με άλλα που βρίσκουμε στην αγορά, αλλά υπάρχει ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Χρειαζόμαστε λιγότερες σταγόνες και κάνουν απίστευτη δουλειά. Άρα εξοικονομούμε χρήματα με αυτόν τον τρόπο. Αξίζει να έχουμε στη ζωή μας τα αιθερία έλαια για να απολαμβάνουμε εκπληκτικές στιγμές χαλάρωσης χωρίς στρες, να ξεπερνά το μυαλό μας τα μπλοκαρίσματα, να μην επικεντρωνόμαστε στο πρόβλημα αλλά στη λύση. Χρησιμοποιούνται πάρα πολύ για τα ξεσπάσματα των παιδιών, για τον πόνο και συναισθηματικό και σωματικό, για καλύτερο και συνεχόμενο ύπνο, όπως είδαμε το Serenity και ο ευκάλυπτος είναι εκπληκτικά για αυτό το σκοπό, αντιγύρανση και λαμπερή επιδερμίδα, λύσεις για δερματικά θέματα και ηρεμία ότι έχουμε στο σπίτι άμεσα τις λύσεις σαν φυσικό φαρμακείο για να το πάρουμε να το χρησιμοποιήσουμε στη στιγμή. Τώρα, τα προνόμια που κερδίζεις με το kit ή όσοι έχετε ήδη λογαριασμό στην doTERRA, έχετε ήδη αυτά τα προνόμια.
κερδίζουμε 25% έκπτωση στα έλαια και στις βιταμίνες για όλες τις αγορές μας, όχι μόνο την πρώτη φορά. Όποτε θέλεις να παραγγείλεις, παίρνεις αυτή την έκπτωση. Έχεις δωρεάν consultation call από εμάς για να ξέρεις ακριβώς πώς να ωφεληθείς από αυτά τα έλαια σύμφωνα με τις ανάγκες του. Έχεις επιλογή για συμμετοχή στο πρόγραμμα ανταμοιβής και να παίρνεις δωρεάν εθέρια έλαια κάθε μήνα. Και αυτό το μήνα, όσοι αρχίσετε το ταξίδι σας με την doTERRA, υπάρχει μια εκπληκτική προσφορά ότι από τον Αύγουστο ξεκλειδώνεται το 20% επιστροφής βαθμών. Δηλαδή, εκτός από το 25% που κερδίζουμε όλοι έτσι κι αλλιώς, με κάθε αγορά θα σας επιστρέφει έξτρα 20% σε βαθμούς που εξαργυρώνονται σε δωρεάν προϊόντα. Ο κάθε βαθμός αντιστοιχεί σε ευρώ. Αυτό συμφέρει πάρα πολύ. Επίσης, έχεις πρόσβαση σε δωρεάν αποκλειστικά e-books, private Facebook group, Viber group, YouTube channel. Τα άτομα που είστε εδώ γνωρίζετε το μεγάλο support που γίνεται εντελώς δωρεάν, που άλλες κοινότητες πληρώνουν με subscription, με συνδρομές αυτό το support. Είμαστε το μεγαλύτερο community σε Ελλάδα και Κύπρο που παρέχουμε αυτή τη στήριξη στα ελληνικά, αφιλοκερδός. Έχουμε επαγγελματίες υγείας και απαντάμε σε κάθε απορία, σε κάθε ερώτηση για να ξέρετε ακριβώς πώς να τα αξιοποιήσετε. Και επίσης παίρνετε ένα welcome package με τα πιο χρήσιμα resources, συνταγές, πρωτόκολλα και e-books. Εδώ βάλαμε ένα testimonial της αγαπημένης μας Penny, είναι στο wellness community μας, είναι και στην παρέα μας σήμερα. Η Penny είναι speech therapist, λογοπαθολόγος. Άρχισε να χρησιμοποιεί τα αιθέρια έλα στην οικογένειά της με εκπληκτικά αποτελέσματα, με την κόρη της που είδε αλλαγές σε θετική διάθεση, να δυναμώνει το ανοσοποιητικό, να μην αρρωστάει, να χρειάζονται λιγότερα φάρμακα και να λιγοστεύουν οι επισκέψεις στον παιδίατρο, που αυτό είναι ανεκτήμητο. Και λέει, Πεν, είμαι ευγνώμων όχι μόνο για τα αιθερία έλαια, αλλά και για την υπέροχη ομάδα που μας προσφέρει τη στήριξη και εκπαίδευση. Και η Penny επίσης βοηθά πάρα πολύ και τα περιστατικά που έχει με τα παιδάκια στη λογοθεραπεία. Σαν συμπληρωματικό εργαλείο, τα αιθέρια έλαια βοηθάνε και στην ελλειμματική προσοχή, στη συγκέντρωση, και είναι τυχεροί όσοι την επισκέπτονται γιατί παρέχει όλη αυτή την υποστήριξη. Και παίρνεις πολλά περισσότερα από αιθέρια έλαια. Ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα που κερδίζεις είναι το wellness community. Έχουμε δύο φανταστικά communities για customer support, υποστήριξη δηλαδή των πελατών που τα θέλουν για δική τους χρήση, αλλά και business mentorship μαζί με τη Χριστίνα και την Τέρψη που μένει στην Αυστραλία η Τέρψη. Παρέχουμε εκπαίδευση, e-books και για τα άτομα που θέλουν να μοιραστούν αυτά τα ωφέλη και να έχουν έξτρα εισόδημα. Υπάρχει όλο αυτό που αν είναι κάτι που σε ενδιαφέρει, δηλαδή βλέποντας αυτές τις πληροφορίες, αν σκεφτείς κάποια άτομα που μπορούν να ωφεληθούν, επικοινώνησε μαζί μας για το πώς μπορείς να κερδίσεις είτε part-time είτε full-time εισόδημα από την doTERRA. Και επίσης έχεις απίστευτη υποστήριξη από επαγγελματίες υγείας στο community, γιατρούς, ρεφλεξολόγους, ψυχολόγους, ψυχιάτρους. Έχουμε πάρα πολλές ειδικότητες εκεί και σίγουρα παίρνεις πολύ περισσότερα από αιθέρια έλαια. Στο Wellness Community έχεις εξατομικευμένη υποστήριξη για να ξέρεις ακριβώς πώς να αξιοποιήσεις αυτά τα λαδάκια. Έχουμε τεράστια βιβλιοθήκη με χρήσιμα e-books και για να συνοψίσουμε πώς μπορείς να έχεις άμεση πρόσβαση. Αν έχεις ήδη τα αιθέρια έλαια, μπορείς να αξιοποιήσεις τις προσφορές BOGO μπαίνοντας στο λογαριασμό σου, στην κατηγορία Sales, επιλέγεις εκεί που λέει BOGO και επιλέγεις είτε τον BOGO Box που έχει όλες τις προσφορές μαζί και παίρνεις δώρο το καπελάκι, ή διαλέγεις την προσφορά, το ζευγάρι που σε ενδιαφέρει περισσότερο. Δικαιούμαστε μέχρι 4 από το κάθε ζευγάρι της προσφοράς. Άρα μπορείς ή να τα πάρεις για δώρο, είτε να τα έχεις για δική σου χρήση. Τώρα, αν θέλεις να αποκτήσεις τώρα τα εθεριάλα, είναι θαυμάσια ευκαιρία γιατί θα τα πάρεις στη μισή τιμή. Αποκτάς τον Bocom Box από το link μας, κερδίζοντας δωρεάν τα 5 προϊόντα και έξτρα 25% έκπτωση. Ενεργοποίησε το πρόγραμμα ανταμοιβής τον Αύγουστο και κέρδισε έξτρα 20% σε όλες τις επόμενες αγορές σου, συν δωρεάν πρόσβαση στο Wellness Community. Είναι εγγυημένα η καλύτερη επένδυση που μπορείς να κάνεις για την υγεία σου.
Και extra bonus παίρνεις αυτό το εκπληκτικό e-book με ωραίες συνταγές από τις συνταγές των Poco. Το βάλαμε χθες στο Wellness Community. Όταν τα αποκτήσεις θα έχεις πρόσβαση. Και επίσης όσοι αρχίσετε μέσω αυτού του σεμιναρίου, το ταξίδι σας με τα εθεριέλα, έχετε έξτρα, αυτό το δώρο είναι εκπληκτικό, η Χριστίνα μας είναι τόσο γενναιόδορη και μας το παρέχει αυτό, έχεις bonus μία δωρεάν συνεδρία με τη life coach Χριστίνα. Και επειδή το έχω δοκιμάσει, μπορώ να σου εγγυηθώ ότι αλλάζει ζωές. Λες στη Χριστίνα αυτό που σε μπλοκάρει, αυτό που σε κρατά πίσω και έχει ένα μαγικό ραβδί. Είναι η θέληση της, είναι οι γνώσεις της, είναι το ότι τα συνδυάζει με τα εθεριέλα, δεν ξέρω. Στο κάνει όλο τόσο απλό στο κεφάλι σου, ώστε να μπορείς να κάνεις ένα βήμα μπροστά και να λύσεις αυτό που σε απασχολεί. Οπότε αξιοποίησε αυτή τη θαυμασία ευκαιρία. Αν δεν έχεις ήδη τα εθεριέλα, είναι εκπληκτικό. Και αυτά ήταν από εμάς. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν σε αυτό το σεμινάριο. Μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί μας μέσω του Instagram ή αν σε προσκάλεσε κάποιο άλλο άτομο σε αυτό το σεμινάριο και ενδιαφέρεσαι να αποκτήσεις τα εθεριέλα, επικοινώνησε με το άτομο αυτό. Θα χαρούμε πάρα πολύ να σε στηρίξουμε σε αυτό το ταξίδι. Όταν τα αποκτήσεις από το link από οποιοδήποτε άτομο στο wellness community μας, έχεις δωρεάν όλη αυτή την υποστήριξη. Παρόμοια σεμινάρια με αυτό που κάναμε τώρα έχουμε κάθε μήνα με διαφορετικά θέματα. Κάνουμε challenges στο Wellness Community και τα testimonials είναι εκπληκτικά. Στο Instagram βάζω κάποια από τα testimonials. Όταν πας στα story highlights θα μπορείς να τα δεις. Οπότε τώρα θα σταματήσουμε την ηχογράφηση για όσους θα το δείτε ηχογραφημένο και θα αφιερώσουμε χρόνο στα άτομα που είναι μαζί μας live για να απαντήσουμε σε απορίες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας σε αυτό και ανυπομονούμε να τα πούμε σύντομα στο επόμενο.